Μόνα. Η Μόνα ξεκινούσε κάθε μέρα πολύ πρωί για να πάει στο σχολείο της. Ένα πρωινό την συνάντησε ο Μάκης ο Λαγουδάκης. Πάλι από τα αγρία χαράματα ξύπνησε Μόνα για να είσαι στο σχολείο σου πριν χτυπήσει το κουδούνι. Πόσο αργά πηγαίνεις? Είμαι σίγουρος πως δεν μπορείς να τρέξεις γρηγορότερα. Η Μόνα στεναχωρήθηκε πολύ όταν επέστρεφε από το σχολείο της. Η μαμά γερά Χελώνα τη βρήκε στο δωμάτιό της να κλαίει. «Τι έχεις, Χελωνάκι μου, και κλαις?» Και η Μόνα της τα διηγήθηκε όλα με δάκρυα στα μάτια. «Πάει και τελείωσε. Αύριο θα πας στο σχολείο με ένα ολοκαίνουργιο ποδήλατο. Για να δούμε, ο πονηρός λαγός θα σε ξανακοροϊδέψει». Την άλλη μέρα η Μόνα ξεκίνησε χαρούμενη να πάει στο σχολείο με το καινούριο της ποδήλατο. «Μπαμπά, η Μόνα με ποδήλατο βάζουμε αγώνες. Πάμε στοίχημα πως θα σε νικήσω». «Μην είσαι και τόσο σίγουρος. Έλα, ας μην αργούμε». 3, 2, 1, πάμε! Για να δω πού είναι η Χελώνα. Καλά, έτσι όπως πάει θα φτάσει στο τέρμα ύστερα από 3 ώρες. Ας πιω λίγο νεράκι και ας καθίσω κάτω από αυτό το δέντρο. Κάνει πολύ ζέστη σήμερα». Και όταν ξύπνησε ο λαγός ήταν πολύ αργά. Η Μόνα πλησίαζε στο τέρμα. Ξαφνικά χτυπάει το κινητό του Μάκη. «Ναι, ποιος είναι, παρακαλώ?» «Εσύ είσαι, φίλε μου, Ελαφάκι?» «Ναι, εδώ στο δάσος είμαι. Έχω βάλει έναν αγώνα με τη Μόνα τη Χελώνα. Αγόρασε ποδήλατο. Αλλά για στάσου, πού είναι η Μόνα?» «Όχ, την πάτησα. Με πήρε ο ύπνος. Γεια σου, Ελαφάκι, σε κλείνω». Η Μόνα όμως είχε φτάσει πρώτη στο τέρμα. «Συγχαρητήρια, Μόνα, είσαι η νικήτρια του αγώνα. Μπράβο». «Είδες, Μάκη, σε έναν αγώνα δεν χρειάζεται μόνο γρηγοράδα».